Γεια σας, είμαι ο Σπύρος από το Ride to Explore και σήμερα θα σας δείξω ένα gadget απαραίτητο για τις εκδρομές μας και όχι μόνο. Είναι το CarPurRide 602 Pro με αισθητήρες TPMS. Μου το έστειλε CarPurRide για δοκιμή, αλλά η άποψη που θα σχηματίσω είναι δική μου. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος για να δείτε τη δική μου γνώμη, αλλά και να σχηματίσετε και τη δική σας. Υπάρχει link κάτω στην περιγραφή με το κωδικό έκπτωσης και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να αφήσετε το σχόλιο σας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε unboxing και να δούμε λίγο τη συσκευή από κοντά. Φαίνεται προσεγμένη συσκευασία, δείχνει κάποιες φωτογραφίες από το προϊόν. Μέχρι στιγμής φαίνεται αρκετά προσεγμένη συσκευασία και μόλις την ανοίγουμε βλέπουμε την οθόνη, την μονάδα στην ουσία, αρκετά στιβαρή. Το μέγεθος της είναι πολύ καλό θεωρώ, ούτε πολύ μεγάλο ούτε πολύ μικρό. Πάμε να δούμε τι άλλο έχει μέσα. Καλωδίωση, ασφαλοθήκη για την μπαταρία, τηλεχειριστήριο, αξεσουάρ για την εγκατάσταση, οι βίδες που είναι απαραίτητες, επιπλέον ασφάλεια, η βάση για το μπαράκι, καλώδιο USB, οι αισθητήρες TPMS, είναι ξεχωριστή, ένας για τον εμπρόστροχο και ένας για τον πίσω, μπίλια και το εγχειρίδιο. Δείχνει τους τρόπους τοποθέτησης, θα τους δούμε αναλυτικά στη συνέχεια, τους τρόπους τροφοδοσίας, τη λειτουργία του τηλεχειριστηρίου και της μονάδας. Θα τα δούμε όλα αναλυτικά στην πορεία. Πάμε να ξεκινήσουμε να τα δούμε λίγο ένα-ένα. Η οθόνη είναι μια HD IPS 6 inch, διαθέτει και σκίαστρο που είναι πολύ σημαντικό για την Ελλάδα και για χώρες που έχουν ηλιοφάνεια. Η βάση διαθέτει αντικλεπτική προστασία με το δικό της κλειδί και αφαιρείται. Επίσης, πολύ σημαντικό, η βάση έχει Pogo Pinch, οπότε με το που το κουμπώσουμε δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια άλλη σύνδεση με τη συσκευή, γιατί η σύνδεση του ρεύματος μένει πάνω στην μοτοσικλέτα. Οπότε απλά κουμπώνουμε, ξεκουμπώνουμε και είμαστε έτοιμοι. Συνεχίζοντας με τη συσκευή, αν έχουμε συνδέσει απευθείας στην μπαταρία, μπορούμε από την θύρα USB-C που έχει να φορτίσουμε το κινητό μας. Μπορούμε να την τοποθετήσουμε στη μοτοσικλέτα με διάφορους τρόπους. Ένας είναι ο κλασικός με τη βάση της μπίλιας που είναι από διαμέτρους 12 μέχρι 28 χιλιοστά. Με βάση το σύστημα μπίλιας στην ουσία διαθέτει όλα τα απαραίτητα εργαλεία που θα χρειαστούμε για να την τοποθετήσουμε και μετά με αυτήν κουμπώνει η βάση της συσκευής. Επειδή ξέρω ότι σας ενδιαφέρει η πρακτικότητα, πάμε να σας δείξω λίγο γρήγορα πώς κουμπώνει πάνω στη μοτοσικλέτα. Η διαδικασία είναι εξαιρετικά απλή. Ένας άλλος τρόπος που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στις περισσότερες καινούργιες adventure μοτοσικλέτες είναι αυτός εδώ με τη βάση BM05 που κουμπώνει, μπορεί να δεθεί πάνω στο μπαράκι που διαθέτουν οι περισσότερες μοτοσικλέτες και πάνω σε αυτό εδώ αφαιρούμε την πύλια και δένουμε τη βάση αυτή.
Όσον αφορά την παροχή ρεύματος, μπορούμε να την συνδέσουμε με δύο τρόπους. Είτε σε μία θύρα USB που και πάλι περισσότερες σύγχρονες μοτοσυκλέτες διαθέτουν, και απευθείας μετά στην βάση της συσκευής. Ο δεύτερος τρόπος είναι κατευθείαν στην μπαταρία, διαθέτει και αδιάβροχη ασφαλιοθήκη και γενικά όλες οι συνδέσεις ρεύματος είναι αδιάβροχες. Η συσκευή είναι αδιάβροχη, έχει πιστοποίηση IP67, ακόμα και η θύρα USB-C που έχει για να τροφοδοτούμε το κινητό έχει και κάλυμα. Πάμε να τη κάνουμε εγκατάσταση και στη δική μου μοτοσυκλέτα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτή τη βάση επειδή έχω μπαράκι. Βάζουμε τη βάση πίσω στην βάση που κουμπώνει η συσκευή. Και τώρα, ανάλογα τι διάμετρο μπαράκι έχουμε, ίσως χρειαστεί να χρησιμοποιήσουμε και τα λαστιχάκια αυτά εδώ. Η τοποθέτηση των αισθητήρων TPMS είναι πανεύκολη. Είναι σημειωμένοι ο Α και ο Β για τον εμπρός και για τον πίσω τροχό. Φέρουμε το κάλυμα της βαλβίδας, περνάμε τα παξιμάδια ασφαλείας, βιδώνουμε τον αισθητήρα και σφίγγουμε με το κλειδάκι που μας έχει μέσα στη συσκευασία. Να επισημάνω ότι καλά είναι να το έχετε μαζί σας το κλειδάκι σε περίπτωση που θέλετε να αφαιρέσετε ή να προσθέσετε αέρα στα ελαστικά σας. Πάμε λοιπόν να κάνουμε pair το CarPoRide με το κινητό. Και βλέπουμε τις εφαρμογές που έχουμε και στο κινητό. Πάμε τώρα να δούμε λίγο πώς συμπεριφέρεται η συσκευή σε πραγματικές συνθήκες χρήσης, εκεί που κρίνονται όλα. Είμαι καθοδόν για μια χωμάτινη διαδρομή, θέλοντας να δω πώς ανταποκρίνεται το CarPoRide έξω από το περιβάλλον της πόλης. Ωραία, πάμε να δούμε πώς θα μας πλοηγήσει. Μια χαρά δουλεύει. Καλά, αυτό το δρόμο που τον είχαμε περάσει πέρυσι ήταν καμία σχέση. Παρότι σήμερα έχει αρκετή συννεφιά και φοράω σκούρα μάσκα, η οθόνη παραμένει ευδιάκριτη. Επέλεξα επίτηδες μια διαδρομή που γνωρίζω καλά ότι έχει αρκετή πέτρα. Ήθελα να δω στην πράξη πόσο σταθερή είναι η βάση και αν οι κραδασμοί επηρεάζουν τη συσκευή ή τη σύνδεση με τα Pogo Pins. Έχει λειτουργία SOS. Αν διαβάσει ότι πέσει η μηχανή, στέλνει καλή κατευθείαν ένα προκαθορισμένο τηλεφωνικό αριθμό. Λοιπόν, θα κάνω μια δοκιμή, θα το ξαπλώσω μία κάτω να δω αν λειτουργήσει η λειτουργία SOS. Παρόλο που προσπάθησα 3 φορές, η λειτουργία δεν ενεργοποιήθηκε αυτόματα. Η εκτίμηση μου είναι ότι ο αισθητήρας χρειάζεται μια πολύ πιο απότομη μεταβολή της γωνίας κλήσης, δηλαδή μια πραγματική συνθήκη πτώσης για να καταλάβει ότι υπάρχει ανάγκη και να ξεκινήσει την κλήση. Πάμε λοιπόν στο διατάφτα. Μετά από δοκιμή στο δρόμο, ήρθε η ώρα για το τελικό συμπέρασμα. Ας δούμε συγκεντρωμένα τα θετικά και τα αρνητικά της συσκευής. Ξεκινώντας με τα θετικά, το μεγαλύτερο όφελος της συσκευής είναι ότι το κινητό μένει στην τσέπη. Οπότε γλιτώνει από τους κραδασμούς που καταστρέφουν τις κάμερες, από τη σκόνη αλλά και από τη βροχή. Ασφάλεια SOS. Διαθέτει λειτουργία SOS που σε περίπτωση πτώσης καλεί αυτόματα έναν αποκαθορισμένο αριθμό, το οποίο είναι σωτήριο όταν ταξιδεύεις μόνος. Η οθόνη έχει και σκίαστρο, που σημαίνει η φωτεινότητα σε συνδυασμό με το ενσωματωμένο σκίαστρο είναι ιδανική για χώρες όπως την Ελλάδα που έχουν έντονη ηλιοφάνεια. Τηλεχειριστήριο.
Το τηλεχειριστήριο στο τιμόνι προσφέρει απίστευτη ευκολία στις κλήσεις και στη μουσική χωρίς να αφήνεις τα χέρια από τα grip. Αυτόνομη μουσική. Έχει υποδοχή για κάρτα μνήμης, που σημαίνει ότι μπορείς να έχεις τη μουσική σου απευθείας στη συσκευή χωρίς να καταναλώνεις μπαταρία από το κινητό σου. Συνδεσιμότητα. Συνδέεται με την ενδοεπικοινωνία του κράνους σου και υποστηρίζει έως και 2 συνδέσεις ταυτόχρονα. Παράδειγμα, οδηγός και συνοδηγός. Ανθεκτικότητα, είναι μια στιβαρή συσκευή και αδιάβροχη με IP67 πιστοποίηση και πλήρως αδιάβροχες συνδέσεις. Ταχύτητα. Τοποθέτηση και αφαίρεση της οθόνης γίνεται σε δευτερόλεπτα, δεν χρειάζεται να συνδέσεις καλώδια κάθε φορά που σταματάς. Κουμπώνεις, ξεκουμπώνεις, παίρνει κατευθείαν ρεύμα, είσαι έτοιμος. Αντικλεπτική προστασία. Η συσκευή κλειδώνει πάνω στη βάση στη μοτοσυκλέτα, οπότε δεν υπάρχει κίνδυνος κλοπής. Και τέλος, ευκολία Android Auto. Το μεγάλο ατού είναι η ευκολία χρήσης, δεν χρειάζεται καμία ρύθμιση συσκευή. Ό,τι έχεις στο κινητό σου παίζει αμέσως στην οθόνη. Αυτή όμως η ευκολία του Android Auto είναι που μας φέρνει και στο πρώτο πλήν της συσκευής. Από τη μία είναι ευκολία, από την άλλη σε περιορίζει αυστηρά στο οικοσύστημα της Google ή της Apple. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις μόνο τις εφαρμογές που είναι συμβατές και τίποτε άλλο. Επίσης, επειδή δεν είναι αυτόνομη συσκευή, εξαρτάται πάντα από το σήμα και την μπαταρία του κινητού σου, το οποίο ζορίζεται λόγω της ασύρματης σύνδεσης με τη συσκευή. Σε ποιους απευθύνεται τελικά η συσκευή CarPro Ride 602 Pro? Για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, στο δικό μου off-road ταξίδι δεν ταιριάζει 100%. Στο χώμα χρειάζομαι συγκεκριμένες εφαρμογές που απαιτούν μια αυτόνομη συσκευή και θέλω ακόμα μεγαλύτερη οθόνη και λίγο παραπάνω φωτεινότητα για τις ακραίες συνθήκες του βουνού. Απευθύνεται ξεκάθαρα σε 2 κατηγορίες αναβατών, στους commuters και τους delivery. Είναι κορυφαία λύση για όσους δουλεύουν πάνω στη μηχανή, το κινητό τους είναι ασφαλές από πτώση, βροχή ή κλοπή και η πλοήγηση είναι μπροστά στα μάτια τους με τη συσκευή. Για όσους ταξιδεύουν κυρίως στην άσφαλτο, για όσους θέλουν ευκολία του Google Maps, τις κλήσεις τους, την ενδοεπικοινωνία τους, τη μουσική τους με τον πιο απλό και αδιάβροχο τρόπο, είναι η πιο κατάλληλη συσκευή. Αν ανήκετε σε αυτούς, το CarPro Ride θα σας λύσει τα χέρια. Μην ξεχάσετε 30% έκπτωση με το link στην περιγραφή. Πάντα όρθιοι.